Εδώ πέρα φέρνεις και τρώνε γκέλ. Γεια! Ναι. Και σήμερα θα παίξουμε 10 τρόποι για να πεθάνεις. Είναι puzzle map και ελπίζω να έχει πλάκα. Είναι πάρα πολύ ωραία map. Οι κανόνες λέει να παίξεις στο normal ή στο hard. Εγώ παίζω στο hard. Μην το πάρεις ακόμα. Όταν κάνουμε τις άλλες πίστες. Πάμε. Okay. Πάμε. Ναι. Level 1. Να δούμε. Έχει εδώ. Και τι λέει εδώ. Stack to use level. Do you know the Newton? Α, το Newton. Πρέπει να κάνουμε έτσι. Τι λέει εδώ. Λάθος. Πήρα κάτι. Όχι, μην το βάλεις. Το έσπασα. You must fall from heights place. Πρέπει να πεθάνεις από μεγάλα ύψη. Δηλαδή εδώ. Να, είδες πεθαίνεις. Τότε. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε λίγη ζωή. Ναι. Ούψη, δεν έπεσα. Άλλη μία. Πόση ζωή έχεις? Wow. Τι? Πώς πέθανες κι εγώ ακόμη να ψοφήσω. Πόση ζωή έχεις? Έχω χάσει μόνο 2 καρδιές. Τέλος πάντων, άνοιξε μου. Λοιπόν, πάμε στη level 2. Τι λέει εδώ? You must... Λοιπόν, τώρα κατάλαβαμε τι κάνουμε. Πρέπει να κόψουμε το δέντρο. Γιατί? Πρέπει. Υπάρχει λάβα από κάτω. Όχι. Τι? Τώρα. Τώρα. Σοβαρά. Αυτό έχει πλάκα. Λοιπόν, πάμε. Πάμε στην άλλη, σε αυτή τη level 3. Ναι. Λοιπόν, καταλάβαμε τι πρέπει να κάνουμε. Πρέπει να... Έλα μαζί μου. Έλα. Σε ένα μπλοκ μόνο. Λοιπόν, πέτα μου. Όχι. Να σε σκοτώσω. Όχι, έλα. Το βρήκα. Έλα, μείνε εδώ. Να πάω του Gravel. Έλα. Σοβαρά. Έγινε. Φλίντ. Κάτσε. Τι είναι? Πεθαίνω. Πώς? Γεια. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη Πώς πίστα. πέθανες? Να σου ανοίξω. Έλα. Πάμε. Level 4. Να πρέπει να φτιάξουμε κάποια potion που είναι δηλητηριώδης και τέτοια. Έχει πάρει από το άλλο chest. Τότε πάρε αυτά που σου πήρα. Κάνε πέρα. Πάρε αυτό που σου πήρα. Die by install damage. Φτιάξε ξέρεις ένα πόσο να φτιάξει install damage. Ναι. Να περιμένουμε λίγο. Έχεις πάλι εσύ. Ναι. Λοιπόν, φτιάξαμε ένα potion of weekends. Και δεν θέλω με αυτό. Potion of weekends. Και τι. Πρέπει να φτιάξεις πολλά. Όχι, πρέπει να φτιάξουμε potion of instant damage. Τι είναι αυτό? Έχω potion of weekends. Με αδύναμο. Τι πάμε.
σου. Το ξέρω. Μόνο μας τα Diamond. Λοιπόν, η σειρά μου. Κάτσε λίγο. Πάρε το ποσιόν σου. Να βγάλεις κι άλλα. Think potion. Τι. Γιατί δεν μπορώ να βάλω τίποτα. Water bottle. Όχι, spider eye. Πώς φτιάχνεις potion of resistance damage? Δεν έχω ιδέα. Νομίζω εκείνο με το... αυτό νομίζω. Αυτό έφτιαξε, έβγαλε potion of weakness. Τότε με το καρπούζι. Ή με το glowstone. Το καρπούζι κάνει φίλτρο ζωής. Με το glowstone. Το glowstone κάνει κάποιο άλλο potion. Το ξέρεις. Μάλλον πρέπει να βάλεις πολλά μαζί. Σκότωσέ με. Ευχαριστώ. Θα σε βγάλω από εδώ. Όχι, η σειρά μου να φτιάξω. Λοιπόν. Να έρθω. Μη. Θα φτιάξω ένα ποσί. Να σου δώσω τα ποσματάκια σου. Όχι. Μη κοιτάς. Ναι, δεν πειράζει. Τι έβαλες? Τι. Slash potion. Σταμάτα. Thing, water, mantle, τέτοιο. Κάτσε να δω. Πώς έφτιαξες τα slash potion? Thing, mantle. Άσε με εδώ υλικά. Άμα βάλεις και τα δύο install και τα τρία install damage, να πάρω το ένα. Όχι. Έλα. Εντάξει. Άμα βγάλει. Γιατί μπορεί να βάλει potion of weakness. Είσαι αδύναμος. Ναι, winker. Θέλεις. Όχι. Και εσύ έχεις. Δεν μπορώ να σε βαρέσω. Τότε πώς θα βαριόμαστε? Περίμενε. Έβαλες potion of resistance damage. Έβαλες potion of resistance damage. Όχι, έχει κι άλλα. Λοιπόν, φτιάχνω κι άλλο. Από τα μπουκάλια σου. Potion of weekends. Τι? Σταμάτα. Έχω μερικά υλικά. Λοιπόν, για να δούμε τι έφτιαξες. Τι φτιάνεις? Εγώ έφτιαξα αυτό. Ναι. Την έφτιαξες. Περίμενε. One potion. Να φτιάξω potion of poison. Περίμενε. Όχι ακόμα. Γιατί όχι ακόμα? Βάλει το gunpowder. Γιατί? Βάλει το. Gunpowder. Power gun. Clean. Όχι. Σταμάτα. Πάω να πεθάνω. Φύγει. Ουι. Some potion. Το κάνω χέρι. Έτοιμο. Πού είναι το σπαϊτεράι μου? Εγώ το. Α. Το έβαλα. Άσε να κάνω τη δουλειά μου. Ωραία φίλτρο αυτό. Θέλεις. Πώς το έφτιαξες? Πώς το έφτιαξες? Κοίτα, τα βρήκα σε ένα τσέστ.
Λοιπόν, έφτιαξα potion of poison. Περίμενε να βάλω και glowstone. Πήρα το ένα. Όχι, βάλ' το. Γιατί? Βάλ' το. Το βάλω. Για να γίνει... Κοίτα. Install damage. Κοίτα. Άμα γίνει install damage, θα γραφώ. Τίποτα. Αυτό βάζω. Οκ, περίμενε. Μετά θα βάλουμε καρπούζι. Όχι, με το καρπούζι φτιάχνεις φίλτρο ζωής. Δεν πειράζει. Είσαι σίγουρη? Λοιπόν, αφού τώρα φτιάξεις potion of harming, να το δοκιμάσουμε στους αυτούς μας. Έλα, διπλό. Σοβαρά. Πόσο ζωή έχεις? Εγώ, Έλα εδώ, έλα εδώ. Σταμάτα. Μόνο αυτά είχα. Να πάνε χαμένα. Αυτή. Κάτσε. Πού πάμε? Αυτή είναι level 3. 5. Κάτσε. Όχι. Κάτσε. Κάτσε να δω. Μην πατήσεις τίποτα. Διάλεξε επιλογή. Σ' αρέσει η σοκολάτα? Όχι. Α, γι' αυτό να πεθάνουμε. Πέθανε. Εντάξει. Τώρα έχουμε το κλειδί για την επόμενη πίστα. Ναι. Level 6. Πάμε. Τι είναι αυτό? Ναι. Sorry. Ναι. Συγγνώμη. Α, πρέπει, ξέρεις τι εννοώ. Ξέρεις τι. Τι? Πρέπει να φτιάξουμε κάτι για redstone και να βάλουμε βέλη. Να φτιάξω εγώ. Ναι, πως είναι δική. Κάτσε. Σου δίνει το redstone torch και το iron pickaxe. Λοιπόν, κοίτα. It's time to shoot. Φτιάξε ένα ρολόι με το dispense για να σκοτωθείς από τα arrow. Ναι, αλλά χρειάζομαι και ένα ακόμη υλικό. Όχι, με αυτά τα υλικά. Οκ. Εδώ μέσα γιατί. Οκ. Λοιπόν, βάζω τα βέλη. Έχω κι εγώ βέλη. Βάλω το. Οκ. Ξέρεις πώς να φτιάξεις το ρολόι? Ναι. Ένα Λοιπόν. λεπτάκι έκανα. Και αν έκανες ένα λαθάκι. Είσαι σίγουρη ότι ξέρεις? Ναι. Έχεις το redstone torch. Δεν πειράζει. Πάμε. Ξανά. Να βάλω redstone τώρα. Ναι. Το βγαίνουμε λάθος. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Γιαουτς. Δεν δουλεύει αυτό το πράγμα. Πέθανα. Τελικά δουλεύει. Έλα. Βγες. Ελεύθερη. Έλα, είσαι ελεύθερη. Περίμενε. Να αφήσω αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, παιδιά, να σταματήσουμε αυτό το βίντεο και θα έρθει σύντομα το δεύτερο μέρος. Αντίο!